Καλησπέρα αγαπητοί ακροατές του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων, είμαι ο Νίκος Ρωσόπουλος και ακούω την εκπομπή Ιατρικό Απόρριτο. Στην απόψινή εκπομπή καλεσμένος ο γαστρεντερολόγος κύριος Μάρης Θεοφάνης, που είναι διευθυντής ΕΣΥ στο Γενικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης Γεώργιος Παπανικολάου. Το απόψινό θέμα της εκπομπής είναι η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Οι τρόποι επικοινωνίας για να θέσετε τις ερωτήσεις σας στον κύριο Μάρη είναι στο τηλεφωνικό μας κέντρο στο 2313-022-040, στο email radio@eoelas.org και σελίδα μας στο Facebook Ιατρικό Απόρριτο. Την καλλιτεχνική επιμέλεια της εκπομπής την έχει η Στέλλα Χατζηγεωργίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Μάρη που ήρθατε εδώ και έχουμε ένα τόσο ωραίο θέμα να συζητήσουμε σήμερα. Σε ευχαριστώ Νίκο για την πρόσκλησή σου. Είναι πραγματικά ένα θέμα αρκετά συνηθισμένο και επίκαιρο εν ώψη και των γιορτών που έρχονται και της αυξημένης κατανάλωσης τροφής που θα έχουμε τις επόμενες λίγες μέρες. Βγαίνουμε και από νηστεία τώρα. Ωραία. Πάω ευθύς αμέσως στην πρώτη μου ερώτηση και θα ήθελα να μου πείτε τι είναι η γαστροεσοφαγική παλινδρομική νόσος ή καλύτερα νόσος της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης. Νίκο, ενώ έχει επικρατήσει η έννοια γαστροεσοφαγική παλινδρομική νόσος, είναι ετυμολογικά λανθασμένη, γιατί η πανιδρομική είναι μια νόσος που πάει και έρχεται. Δυστυχώς όμως, όπως ξέρουμε, όταν μείνει κάτι, μένει για πάντα και έτσι μπορεί να το αναφέρω και εγώ στις επόμενες συζητήσεις μας. Το καλύτερο είναι νόσος της πανιδρόμησης, δηλαδή είναι η κατάσταση εκείνη κατά την οποία το γαστρικό υγρό, το οποίο δεν έχει μόνο οξύ, έχει και άλλα υλικά μέσα, με κυριότερη την πεψίνη, γυρίζει πίσω στον ισοφάγο, επιστρέφει η πανιδρομή και μόνο το όμως από αυτό δεν φτάνει να φτάσουμε να πούμε ότι έχει νόσο ασθενής. Πρέπει αυτή η επιστροφή να συνοδεύεται από αλλαγή της ποιότητας ζωής, από υβρήματα ενδοσκοπικά, όπως λέμε η ισοφαγίτιδα, ή από υπερπλακές που είναι η κυριότερη ισοφάγος Μπάρετ. Κύριε Ντομάρη, τώρα ποια είναι τα τυπικά συμπτώματα της νόσου? Το κυριότερο σύμπτωμα της νόσου είναι ο λεγόμενος οπισθοσθενικό καύσο. Το οποίο όμως μπορεί να το λέμε εμείς επιστημονικά οπισθοσθενικό καύσο, οι ασθενείς όμως το περιγράφουν με διάφορους άλλους δικούς τους όρους. Καίγομαι, γιατρέ, κάτι υπάρχει πίσω από το στήθος μου που με δαγκώνει. Ιδιαίτερα, άμα πούνε κάτι σε εκφράσεις όπως δαγκώνει και λεγόμενες κουβέντες που είναι υψηλού κινδύνου, όταν μιλάμε για έναν άντρα και ιδιαίτερα πάνω από τα 50, πρέπει να αποκλείσουμε πρώτα την καρδιολογική νόσο. Ναι, όπως λέω χαρακτηριστικά και στους γιατρούς μου, κανείς δεν πέθανε από παλινδρόμηση. Πρέπει δηλαδή να αποκλειστεί η καρδιολογική νόσο, ιδιαίτερα σε μεγάλες ηλικίες και σε συμπτώματα που δεν είναι τόσο σαφή. Άρα, πιο άτυπα συμπτώματα μπορεί να είναι λεγόμενες ερυγές ή περισσότερα άτυπα συμπτώματα. Αλλά το τυπικό σύμπτωμα είναι ο λεγόμενος οπισθοσθενικός καύσος ή heartburn, όπως λέμε στα αγγλικά, είναι το κυριότερο σύμπτωμα της κατάστασης αυτής. Είναι συχνό πρόβλημα αυτή η νόσος? Υπάρχει φυσιολογική παλινδρόμηση σε όλους? Ναι. Υπάρχει φυσιολογική παλινδρόμηση, ιδιαίτερα μετά τα γεύματα. Δηλαδή, μετά από ένα πολύ μεγάλο γεύμα, ιδίως, ιδιαίτερα αν είναι και λιπαρό, έχουμε μια χαλάρωση του εισοφαγικού σφιχτήρα και επιστροφή του γαστρικού περιεχομένου στον εισοφάγο. Όταν όμως αυτό το πράγμα κρατήσει πολύ, όταν είναι πολλές φορές ή κρατήσει πάρα πολύ, τότε οδηγεί σε βλάβες και αυτή είναι η παθολογική παλινδρόμηση. Στην Αμερική που τα μετράνε όλα, οι άνθρωποι μια φορά τη βδομάδα έχουν 3 παλινδρομικά επεισόδια. Κάποιοι μέσα στο μήνα μπορεί να έχουν και 10. Εάν όμως αυτά μπορούν και ζουν και δεν επηρεάζει την ποιότητα ζωής τους, δεν χρειάζεται τίποτε. Συνήθως πηγαίνουν μόνοι τους στο λεγόμενο OTC, στα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα, παίρνουν κάτι από το φαρμακείο αντιόξινο και δεν χρειάζεται να πάρει παραπάνω. Αν όμως επηρεάζεται η καθημερινότητά τους, τότε αναγκάζονται και ζητούν βοήθεια γιατρού ένα πολύ μικρό ποσοστό από το παγόβουνο. Δηλαδή ένα 10% ζητούν ιατρική βοήθεια. Μάλιστα. Ποια είναι τώρα η αιτία της νόσου? Όπως τις περισσότερες νόσες, οι ακριβές αιτίες δεν έχουν βρεθεί, αλλά μπορούμε να πούμε τι μπορεί να προδιαθέτει. Κληρονομικότητα, υπό την αυστηρή έννοια του όρου, της κληρονομικότητας του Μέντελ, όταν λέμε ότι αν έχουμε 2 διαβητικούς γονείς μπορεί να πάθει και το παιδί, δεν υπάρχει, αλλά στους περισσότερους ασθενείς μας λένε ότι και οι γονείς είχαν. Υπαχυσαρκία, το κάπνισμα, η αυξημένη ενδοκυλιακή πίεση κατά την άσκηση σε προδιαθετημένα άτομα μπορεί να οδηγήσει σε αυτή τη χαλάρωση του σφιχτήρα. Γιατί ουσιαστικά είναι εκείνο που πάσχει ο σφιχτήρας και πηγαίνει το γαστρικό υγρό σε λάθος θέση. Το γαστρικό υγρό, το όξινο, εκεί που βρίσκεται στο στομάχι είναι καλό, κάνει τη δουλειά του. Βοηθάει στην πέψη, σκοτώνει τα μικρόβια. Το να πηγαίνει όμως στον εισοφάγο δεν είναι καλό και ο εισοφάγος αντιδρά μέσω της λεγόμενης παλινδρομικής, που είπα και εγώ, παλινδρομικής νόσου. Υπάρχουν ηλικίες που προσβάλλει νόσος? Υπάρχει μια ηλικιακή κατανομή.
Μπορείτε να μας... Τα νιάτα λοιπόν, όπως ξέρουμε, σε όλα δεν μας βάλανε τα νιάτα. Τα πρώτα που παθαίνουν τα ατυχήματα έτσι και τα μηχανάκια τους. Όλα πάνε με τα χρόνια, όπως κατά μετά τα 40, 50, όπως χαλαρώνουν όλο τον οργανισμό, χαλαρώνει και ο σφιχτήρας τους. Και υπάρχουν κάποιοι στην αισιόδοξη που μου λένε με τα χρόνια ο σφιχτήρας θα σφίξει ή θα χαλαρώσει, τους αφήνω την απάντηση να τη βρουν μόνοι τους. Υπάρχει διαφορά σε άνδρες και σε γυναίκες? Στατιστικά, που είναι και το μεγαλύτερο ψέμα που λένε στατιστική, δεν έχει βρεθεί στατιστική διαφορά μεταξύ ανδρών και γυναικών. Οι άνδρες όμως, επειδή καπνίζουν ή κάπνιζαν τουλάχιστον μέχρι πριν πιο πολύ, που προκαλεί χάλαση στο σφιχτήρα, είχαν περισσότερη πολυδρόμηση, ιδιαίτερα συνδυάζεται και με ένα βαρύ γεύμα, με ένα πνευματόδι. Για να το διασαφανίσουμε, με την κληρονομικότητα της νόσου, είπαμε δεν ισχύει αυτό. Αυστηρά κληρονομικότητα υπό την έννοια της κληρονομικότητας των γονιδίων, όπως είναι το ζάχαρο, όπως είναι οι ανεμίες κληρονομικές, δεν υπάρχει. Αλλά σε όλα τα πράγματα υπάρχει η κληρονομικότητα, κλωναράκι που λέμε εμείς στην Ήπειρο, να δούμε τους γονείς σας, δεν είναι και να περιμένουμε. Όχι όμως αυτό να είναι πεσημιστικό, να λέμε έχει αυτό οι γονείς, θα πάθω κι εγώ. Ο τρόπος ζωής μας. Δεν καπνίζουμε. Γυμναζόμαστε, αποφεύγουμε τα μεγάλα γεύματα. Και να υπάρχει μια μικρή προδιάθεση από τους γονείς ή μεγαλύτερη, εμείς μπορούμε να την τροποποιήσουμε με τον τρόπο της ζωής μας. Μάλιστα. Η παχυσαρκία τώρα πώς επηρεάζει στην εμφάνιση της νόσου? Είναι γεγονός ότι η παχυσαρκία, τα παχύσαρκα άτομα, με διάφορους μηχανισμούς, είτε μέσω των λιπαρών, είτε μέσω της αύξησης αντικυλιακής πίεσης από τα γεύματα, αυξάνει την παλινδρόμηση. Άρα στατιστικά τα παχύσαρκα άτομα έχουν μεγαλύτερη παλινδρόμηση. Βέβαια. Αυτό δεν είναι απόλυτο, αλλά εάν όμως έχει εμφανίσει την παλινδρόμηση, μέσα στις οδηγίες που δίνουμε είναι, εάν είναι παχύσαρκα άτομα, με απώλεια βάρους. Έχουμε όμως και άτομα με την νόσο αυτή εδώ, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τον BMI τους, με την παχύσαρκία. Θα ήθελα τώρα να μας πείτε, κύριε Μάρη, πώς επηρεάζει η λήψη φαρμάκων και αν υπάρχει κάποιο φάρμακο που έχει σαν παρενέργεια την γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Ναι, τα φάρμακα είναι αναπόφευκτα δυστυχώς, παρότι είναι φάρμακα που φαρμακώνουν. Πάρα πολλά φάρμακα, ιδίως καρδιολογικά, η αναστολή της αντιλίας ασβεστίου. Τα συμπαθητικολυτικά χαλαρώνουν το σφιχτήρα. Από την άλλη, βέβαια, είναι απαραίτητα για τα προβλήματα που παίρνει κανείς και ιδίως τα καρδιολογικά. Σε αυτή την περίπτωση, τους λέμε ότι εφόσον μιλήσουμε με τον καρδιολόγο τους, εάν δεν μπορούν να τα κόψουν, να τα τροποποιήσουν ή τουλάχιστον να γνωρίζουμε ότι ένα από τα αίτια της επιδείνωσης της νόσου είναι τα φάρμακα αυτά. Η τροποποίηση της αγωγής θα ήταν μια λύση. Γιατί και αυτά τα φάρμακα είναι για σοβαρότερη νόσο και δεν μπορούν να τα διακόψουν σε καμία περίπτωση. Διακόπτουμε ή τροποποιούμε τα φάρμακα που επιδεινώνουν την νόσο? Η κλασική αγωγή είναι η τροποποίησή τους. Διότι τα φάρμακα αυτά προστατεύουν από την ισχυμική νόσο που, επανέρχομαι στο προηγούμενο, είναι πολύ σοβαρότερα από μια παλινδρόμηση που τον αφήσουμε. Το χειρότερο που μπορεί να συμβεί είναι μια προκαρκινοματώδης κατάσταση ή μια ουλώδη στένωση. Ενώ η καρδιά, με την αφήσουμε χωρίς την κάλυψή της, γνωρίζουμε τα φυσικά της επακόλουθα. Ναι. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε με ποιες εξετάσεις οδηγούμαστε στη διάγνωση της νόσου. Αυτό θα το εξατομικεύσουμε. Δηλαδή, αν έρθει ένα παιδί 25 χρονών και έχει ένα πρόσθετη συμπτωματολογία με αυτό το κάψιμο και μας έχει αναφέρει και για μια εινοποσία το προηγούμενο Σάββατο με αυτά τα που πίνουν οι νέοι, τα καινούργια, δεν θα κάνουμε τίποτα διαγνωστικά. Θα του δώσουμε κάποια θεραπεία από αυτές που θα πούμε μάλλον και δεν θα κάνουμε τίποτα. Αν όμως η νόσος είναι για πάρα πολύ καιρό, μπορεί να έχει κάνει κάποιες βλάβες, τότε θα πρέπει να προχωρήσουμε με την κυριότερη εξέταση που είναι η γαστροσκόπηση. Η γαστροσκόπηση είναι με μια μικρή αναισθησία που λέγεται μέθη. Βλέπουμε τον ισοφάγο ή άλλες βλάβες που υπάρχουν, ώστε να ξέρουμε το baseline, από ποια γραμμή ξεκινάμε τη θεραπεία. Δηλαδή, στα νέα άτομα με πρόσφατο ιστορικό, δίνουμε μόνο την αγωγή και τις οδηγίες μας. Σε λίγο μεγαλύτερους ασθενείς, με πιο μεγάλο ιστορικό, θα κάνουμε την γαστροσκόπηση που είναι και η εξέταση εκλογής. Τώρα λίγο να μας πείτε λεπτομέρειες, τι είναι η γαστροσκόπηση, ναι, και αν είναι απαραίτητη σε όλους. Η γαστροσκόπηση πλέον στην εποχή μας, ενώ πάντοτε κανείς με αυτές τις ενδοσκοπήσεις έχει κάποιο λόγο να φοβάται και έρχεται επιφυλακτικός, έχει γίνει πολύ εύκολη. Η καταστολή είναι πάρα πολύ στον ασθενή, έχει πάρα πολύ καλή δράση. Οι περισσότεροι δεν θυμούνται και ο υποφαινόμενος που έκανε πριν από ένα χρόνο, νομίζω ότι δεν είχε ξεκινήσει. Δεν νιώθει κανείς τίποτα, δεν θυμάται τη γαστροσκόπηση, δεν πονάει. Γίνεται μία μέθη, κρατάει γύρω στα 10 λεπτά και αν χρειαστεί από κάποια βλάβη, παίρνουμε και βιοψίες. Ο ασθενής φεύγει την ίδια μέρα. Δεν χρειάζεται να μείνει στο νοσοκομείο, ενώ οι επιπλοκές της είναι τόσο ασήμαντες που δεν θα τις αναφέρω καθόλου. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Μάρτη, θέλω να μου πείτε τι δείχνει αυτή η γαστροσκόπηση και μπορεί να είναι απόλυτα φυσιολογική? Μ' αρέσει αυτή η ερώτηση, γιατί και εγώ παλαιότερα λίγο το έψαχνα. Μπορεί να μην δείξει τίποτα. Οπότε ο ασθενής έρχεται και μάλιστα έρχεται σε μένα, πάνω στον αδέλφο, ότι πήγα ενώ είχα τα συμπτώματα, δεν έχω. Σε ένα ποσοστό με έως και 50% έχουμε τα λεγόμενα ενδοσκοπικά αρνητική νόσο. Μπορεί δηλαδή κανείς να καίγεται πραγματικά, να έχει τη φλεγμονή του, αλλά η ενδοσκόπηση να είναι φυσιολογική.
Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να είναι η νόσος πιο ήπια, αλλά και πάλι έχει την νόσο. Έχει την νόσο, όπως είπαμε, τον ορισμό, επειδή επηρεάζει την ποιότητα της ζωής του και επειδή έχει συμπτώματα. Μάλιστα. Μπορεί να μην έχει ευρήματα, έχει συμπτώματα και επηρεάζει την ποιότητα της ζωής. Άρα και πάλι πάσχει. Πριν αναφέρετε για βιοψία, κύριε Μάρη, πότε χρειάζεται βιοψία και από πού λαμβάνονται δείγματα? Σε έναν ασθενή με τυπική συμπτωματολογία γαστροσωφαγικής πανδρομικής νόσου, δεν χρειάζεται βιοψία. Αν όμως έχουμε κάποια υπόνοια ότι μπορεί να συμβαίνει κάτι άλλο, όπως μια εσωφυλική εσωφαγίτιδα, σε μεγαλύτερο άτομο κάτι χειρότερο από τον εσωφάγο, τότε θα πάρουμε. Αλλά στο 97% των περιπτώσεων που θα κάνουμε για συμπτωματολογία γόπνου γαστροσκόπηση, δεν θα πάρουμε βιοψία. Ένα άλλο θέμα εδώ είναι το λεγόμενο λυκοβακτηρίδιο. Ότι δηλαδή θα πάρουμε για λυκοβακτηρίδιο. Στις οικονομικές ασθενέστερες χώρες λένε να μην πάρουμε, γιατί άμα πάρουμε πρέπει να το εκριζώσουμε. Αλλά το λυκοβακτηρίδιο δεν είναι το αίτιο της νόσου. Άρα είναι ασαφές ότι εάν κάνουμε για παλινδρόμηση βιοψία λυκοβακτηρίδιο, εφόσον πάρουμε και βγει θετικό, θα πρέπει να το ξεριζώσουμε, όχι επειδή έχει κάποια σχέση με την νόσο, όσο το λυκοβακτηρίδιο θεωρείται προκαρκινοματώδης παράγοντας σε μια διάρκεια ετών για καρκίνο του στομάχου. Μάλιστα. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε τι είναι οι λεγόμενες εξωισοφαγικές εκδηλώσεις και ποια είναι η συχνότητα. Και μετά, κατ' επέκταση, θα μου πείτε λίγο και για τον μηχανισμό τους. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον θέμα και αυτό. Έχουν περιγραφεί μέχρι και 100 εκδηλώσεις ότι μπορεί αυτή η κατάσταση να μην εκδηλωθεί με το τυπικό, όπως είπαμε, σύμπτωμα που είναι ο προσωτερικός καύσας. Χαρακτηριστικά έχουμε ένα φιολόγημα που λέμε: γιατρέ, βήχω. Μήπως πρέπει να πάμε με δίγαστροεντερολόγο, ενώ όπως ξέρουμε, ποιος βήχει θα το δει πνευμονολόγο, αλλεργιολόγο κτλ. Άρα, παρεπιπτόντως, σας λέω δηλαδή και με αυτό ότι μια εξωτερική εκδήλωση μπορεί να είναι ο χρόνιος βήχας. Αλλά δεν θα ξεκινήσουμε προφανώς από τον γαστροεντερολόγο με το χρόνο βήχα. Ο ασθενής θα πάει στους ρινολαρυγκολόγους, θα πάει στον ορολόγο και κάποιοι όμως από αυτούς απευθύνονται σε εμάς. Απευθύνονται σε εμάς γιατί λέει δεν βρήκαμε κάτι άλλο. Ο μηχανισμός είναι κυρίως αντανακλαστικός. Δηλαδή το γαστρικό υγρό και κυρίως το οξύ που ερεθίζει τον εισοφάγο αντανακλαστικά προκαλεί βροχόσπασμο και εκδηλώσεται δηλαδή από το πνεύμονα. Άλλες μπορεί να είναι, εκδηλώσεις από τα δόντια. Μας έχουν στείλει ο οδοντίατρος ότι το οξύ που ανεβαίνει καταστρέφει τα δόντια. Ενώ κάνει τη σχετική του οδυνατρική περίθαλψη είναι και σε ακραίες περιπτώσεις μας έχει παρατηρηθεί μέση οτίτιδα, αυτό είναι σαν περίπτωση, ότι ήρθε το οξύ και έκαψε το αυτί. Αλλά η πιο κλασική αυτή που συζητάμε καθημερινά είναι οι λεγόμενες χρόνιος βήχας ή αλλεργικό άσθημα. Μπορεί τώρα κάποιος να έχει εξωσωφαγικές εκδηλώσεις μόνο? Ναι. Και αυτό είναι και το πιο δύσκολο και για το γιατρό. Δηλαδή να έχει κανείς ένα χρόνιο βήχα χωρίς ούτε να καίγεται στον εισοφάγο, ο οποίος έχει προσαρμοστεί, όπως όλα τα πράγματα στη ζωή, προσαρμόζεται ο εισοφάγος και δεν καίγεται. Οπότε έχει μόνο το σύμπτωμα από την εξωφυγική εκδήλωση. Σε αυτή την περίπτωση, και η ενδοσκόπηση, αν κάνουμε, είναι αρνητική, και έχουμε τη δοκιμασία το να δώσουμε σε αυτόν τον ασθενή την αγωγή και εκ των ωφελούντων, εφόσον έχει αποκλειστεί και κάτι άλλο από τους συναδέρφους μας ειδικότερα, να δώσουμε την αγωγή. Και αν βελτιωθεί, τότε θα πούμε ότι οφειλόταν εκεί, εφόσον ανταποκρίθηκε εκ την αγωγή. Αυτό το λέμε εκ των ωφελούντων. Χωρίς να έχουμε τεκμηριωμένη διάγνωση από τα συμπτώματα. Και γιατί πάλι μπορεί ένας χρόνος βήχας να υπάρχει. Κάποιος άνθρωπος να έχει δηλαδή και ένα χρόνο αλλεργικό άσθημα, να έχει ταυτόχρονα και πανδρομική νόσο. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε πόσο τεκμηριωμένο είναι το δόγμα για τρεβίχο, μήπως πρέπει να με δει ένας γαστροεντερολόγος. Ναι, όπως το προανέφερε και πριν, παλαιότερα ήταν πολύ της μόδας αυτό, τώρα πρέπει να αποκλειστούν τα άλλα αίτια του βήχα. Πού είναι η χρόνια βροχίτιδα, το αλλεργικό άσθημα, οι καταστάσεις δηλαδή που έχουν να κάνουν με το κάπνισμα, και μετά, εάν δεν βρουν τίποτε, εμείς τους δίνουμε μια αντιπαλινδρομική αγωγή και αν βελτιωθεί, τότε λέμε μάλλον κρατάμε και ένα μάλλον οφείλεται εκεί. Τι είναι το alarmsing? Είπαμε ότι τα συμπτώματα είναι κυρίως το προσωστονικό καύσο. Και μάλιστα σε νέα άτομα που δεν μας ανησυχούν. Εάν όμως ο ασθενής εκτός από αυτό μας πει και άλλα συμπτώματα, όπως δηλαδή δυσφαγία, δεν μπορώ να καταπιώ, έχω χάσει κιλά ενώ τρώω, ή σε μια εξέταση αίματος βρέθηκε αναιμία, τότε δεν θα καθυστερήσουμε καθόλου τη γαστροσκόπηση, γιατί αυτά τα συμπτώματα υπονοούν ότι εκτός από την παλινδρόμηση πρόσφατη ή παλιά, συμβαίνει και κάτι άλλο. Κύριε Μάρη, θα ήθελα να μου πείτε τώρα τι είναι το τεστ PPI και ποια η αξία του και σε ποιους γίνεται φυσικά. Αυτό είναι ένα πολύ πρακτικό τεστ, ιδιαίτερα στην εποχή μας με την οικονομική κρίση. Είναι λοιπόν το τεστ αυτό ότι όταν έρθει ένας ασθενής μας για πρώτη φορά και δεν έχει τα συμπτώματα κινδύνου, άμα έρθει και πει δεν μπορώ πρώτα να καταπιώ ή χάνω κιλά ή ψηλαφούμε κάτω στο επιγάστριο, δεν θα χάσουμε καθόλου καιρό. Σε αυτούς τους ασθενείς λοιπόν χωρίς τα συμπτώματα κινδύνου, πρώτου κάνουμε οτιδήποτε, θα του δώσουμε για ένα μήνα την αντιπαλινδρομική αγωγή.
και εφόσον έχει βελτίωση, δεν έχουμε λόγο να κάνουμε τίποτα παραπάνω. Βέβαια, η νόσος συνδυάζεται με χρονιότητα. Και αυτό που παραπονιούνται είναι τα πήρα με το που τα άκοψα, ξαναήρθαν τα συμπτώματα. Βέβαια, διότι δεν έχουμε θεραπεύσει το πρόβλημα που είναι η χαλάρωση του φυκτήρα, εκείνο που κάνουμε είναι ελαττώνουμε την οξύτητα, ώστε το οξύ που πηγαίνει και μαζί με την πεψίνη να μην κάνει ζημιά. Δηλαδή η θεραπεία μας δεν είναι αιτιολογική. Δεν θεραπεύουμε. Δηλαδή η αιτιολογική θα ήταν να σφίξουμε, να το πω λαϊκά, το σφυκτήρα. Εμείς κάνουμε το υγρό που γυρίζει πάλι πίσω να μην μπορεί να κάνει ζημιά. Πάω στην επόμενη ερώτηση και θα ήθελα να μου πείτε τι είναι οι αυτόματες παροδικές χαλάσεις και αν είναι φυσιολογικές. Είναι μια καινούργια έννοια. Όταν καταπίνουμε και κατεβαίνει η μπουκιά μας για να κατέβει στο στομάχι, ο σφιχτήρας θα ανοίξει. Γιατί δάλω θα μείνει η μπουκιά στον εισοφάγο. Κατά τη διάρκεια όμως αυτής της κατάστασης ή της νόσου, έχουμε τέτοιες χαλάσεις χωρίς να προηγείται κατάπαυση. Αυτές λέγονται αυτόματα. Οι οποίες ενοχοποιούνται για το 80% των επεισοδίων της παλινδρόμησης. Δηλαδή, χωρίς λόγο, ο εισοφάγος του χαλαρώνει ενός ανθρώπου, όχι επειδή είναι να κατέβει μπουκιά, και γυρίζει πίσω το γαστρικό υγρό και κάνει τη ζημιά του. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε τι σχέση έχει η διαφραγματοκύλη. Όταν ήμουν στην ηλικία σας, η διαφραγματοκύλη και η παλινδρόμηση ήταν συνώνυμα. Επειδή τότε δεν υπήρχε γαστροσκόπηση, κάναμε τις ακτινογραφίες. Και λέγαμε η διαφραγματοκύλη μαζεύει εκεί, χαλαρώνει το σφιχτήρα διαφραγματοκύλη με αυτό το μηχανισμό δρά και γυρίζει πίσω το υγρό. Τώρα, ένα ποσοστό και τώρα πάλι η βαριά παλινδρόμηση συνδυάζεται με διαφραγματοκύλη. Αλλά και ένα ποσοστό 70% έχουμε απλώς χαλαρό σφιχτήρα χωρίς γύρω να υπάρχει λεγόμενη κύλη, η οποία χαλαρώνει βέβαια πιο πολύ το σφιχτήρα και οδηγεί σε βαρύτερη παλινδρόμηση. Και τώρα πραγματικά αυτοί που θα οδηγηθούν στο χειρουργείο ή που δεν ανταποκρίνονται πολύ συνδυάζονται με διαφραγματοκύλη. Ενώ παλαιότερα, όταν ήμουν φοιτητής, διαφραγματοκύλη και παλινδρόμηση ήταν το ίδιο πράγμα. Πώς επηρεάζει την ποιότητα της ζωής μας και σε σύγκριση με άλλες παθήσεις? Παραδόξως, όταν ακούγεται κάτι το απλό, ότι κανείς καίγεται οπισθοστονικά μετά από ένα βαρύ γεύμα, και όμως επηρεάζει την ποιότητα ζωής. Τα ταξίδια, την καθημερινή ζωή, τη συντροφιά με το άλλο φύλλο, δηλαδή τη συντροφιά γενικότερα. Είναι ένα απλό σύμπτωμα, αλλά κάνει τον άνθρωπο να στερείται από την καθημερινή του ευχαρίστηση. Βέβαια, δεν μπορεί να φτάσει την ποιότητα ζωής που είναι ένας καρδιοπαθής, μια ισχυμική νόσο. Αλλά και πάλι ένα τέτοιο απλό πρόβλημα φτάνει δηλαδή οι άνθρωποι, οι ασθενείς, να λένε δεν μπορούν να βγουν, δεν μπορούν να έχουν δηλαδή πρόβλημα που επηρεάζει την καθημερινότητά τους σε ένα μεγάλο ποσοστό. Υπάρχει περίπτωση να γίνει σύγχυση μεταξύ γαστροεισοφαγικής παλινδρόμησης και καρδιολογικής νόσου? Δυστυχώς υπάρχει. Γι' αυτό πρέπει να αποκλειστεί ιδιαίτερα σε άτομα που υποπτευόμαστε ότι έχει κάποια ηλικία, έχει υπέρταση. Μπορεί να είναι η λεγόμενη μικροαγγειακή στιθάνχη, γιατί έρχονται και λένε γιατρέ, εγώ πήγα και έκανα ήδη στεφανογραφία και δεν έχω τίποτα από αυτό, αλλά με θεραπεύστηκε για την παλινδρόμηση. Έχουμε δει τέτοια παρόμοια περιστατικά που παρότι είχαν φυσιολογική, μετά κάνανε το έμφραγμα τις επόμενες λίγες μέρες. Δηλαδή, το τονίζω πάλι και στους μαθητές μας και στους φοιτητές ότι η καρδιά πρώτα, διότι ακόμα και με αρνητική στεφανογραφία μπορεί να υπάρχει στιθάνχη που να εκδηλώνεται και να υποδίεται την νόσο αυτή εδώ, η οποία στη βάση της είναι αθώα. Τώρα θα ήθελα να έρθουμε στην θεραπευτική αντιμετώπιση. Τι μορφές θεραπείας υπάρχουν? Οι μορφές θεραπείας εξαρτάται και από τη βαρύτητα των συμπτωμάτων. Όπως είπαμε, στην πιο απλή περίπτωση, που κανείς δεν έχει καν νόσο, πηγαίνει μόνο στο φαρμακείο και παίρνει τα λεγόμενα αντιόξινα. Από εκεί και πέρα, προτού πάμε σε κάτι πιο επιθετικό, πάντα στις πιο ήπιες μορφές, λέμε να αλλάξει ο ασθενής τον τρόπο ζωής του, αν μπορεί. Να ελαττώσει ή να σταματήσει το κάπνισμα. Αν είναι παχύσαρκος, να χάσει λίγο κιλά. Να τροποποιήσει την αγωγή του, κυρίως καρδιολογική, γιατί αυτά επηρεάζουν. Αλλά και αν δούμε και με αυτά περιμένοντας λίγο δεν έχουμε τη βελτίωση, μετά προχωράμε στη φαρμακευτική αγωγή. Θα μας πείτε λίγο ποια είναι η φαρμακευτική αγωγή και θεραπεύεται νόσος ή αντιμετωπίζουμε τελικά τα συμπτώματα? Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση και πάει πάλι στην παθοφυσιολογία. Η νόσος δεν θεραπεύεται. Ήρθε και μια κυρία το πρωί, λέει: έχω χρόνια παλινδρομική νόσο, γιατρέ μου. Και λέω πολύ σωστά το είπατε, γιατί το απόγευμα θα το συζητήσω και αυτό. Δεν θεραπεύεται γιατί θα θεραπευτεί ουσιαστικά αν μπορούμε να ξανασφίξουμε το σφιχτήρα. Ενώ εμείς αυτό που κάνουμε είναι το υγρό που γυρίζει πίσω να μας κάνει ζημιά. Τι έχουμε λοιπόν στη διάθεσή μας για αυτά? Έχουμε φάρμακα που θα ελαττώσουν τη γαστρική οξύτητα. Μπορεί να μην είναι μόνο το γαστρικό. Το οξύ που κάνει ζημιά και η πεψίνη, αλλά για να δράσει η πεψίνη χρειάζεται το γαστρικό οξύ. Άρα δουλεύουμε εκ του πλαγίου. Καταστρέφουμε το οξύ, το οποίο όμως είναι χρήσιμο για τον οργανισμό, που έχουμε ζήσει εκατομμύρια χρόνια με αυτό, για να μην πάθει βλάφη ο εσωφάγος. Αυτό δεν είναι άμερο παρενεργειών.
το καλύτερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε, αλλά και ο ασθενής που υποφέρει. Ή το χρόνιο κάψιμο σε εισαγωγικό του εσωφάγου, ότι μπορεί να οδηγήσει σε μια προκαρκινοματώδη κατάσταση που λέγεται το Μπάρετ, σταθμίζουμε τους κινδύνους και λατώνουμε την οξύτητα. Παλαιότερα είχαμε τους λεγόμενους ή τα δύο αναστολής, με τον κυριότερο εκπρόσωπό του, που είναι καθημερινά φάρμακα αυτά εδώ, το πρώτο που βγήκε, το Ταγκαμέτ, μετά τα καινούργια. Αυτά τι κάνανε, μέσω κάποιου μηχανισμού ανταγωνιστών της ισταμίνης, αυξάνανε το pH του στομάχου. Όταν αυξάνεται το pH, ελαττώνει τη οξύτητα ανάλογα. Οπότε το παλινδρομούν υγρό δεν ήταν τόσο επιθετικό. Επί πολλές δεκαετίες, τουλάχιστον 3-4 δεκαετίες, ήταν η βάση μας της θεραπείας, μαζί με τα αντιόξινα. Τα αντιόξινα προσφέρουν θεραπεία για 20-30 λεπτά. Δηλαδή μετά το φαγητό λέει κανείς καίγομαι και παίρνει λίγο αυτά τα αντιόξινα ή κάποια άλλα που κάνουν μια κρούστα. Τελευταία, αλλά καταργήθηκαν γιατί έκαναν επιπλοκές, υπήρχαν τα λεγόμενα γαστροκινητικά. Δηλαδή που κάναν το στομάχι να διάσει πιο γρήγορα και να σφίγγουν το σφιχτήρα. Αυτά δρούσαν παθοφυσιολογικά. Πραγματικά δεν ελαττώναν το όξι, αλλά δυστυχώς σταμάτησε η κυκλοφορία τους γιατί κάνανε μερικά επεισόδια εφράγματος και αριθμίας στο μυοκαρδίο. Άρα μας έμεινε τώρα το τελευταίο που εδώ και 25 χρόνια την ονομάζουμε επανάσταση των PPI, όπως όλες οι επαναστάσεις όμως τις βάζω εισαγωγικά. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε τι είναι το lifestyle modification. Είναι που λέμε η αλλαγή του τρόπου ζωής. Αν και δεν είναι το λεγόμενο evidence based, δηλαδή εμείς για να πούμε κάτι και να δώσουμε μια σύσταση στην ιατρική, έχουμε το λεγόμενο evidence based με βαθμό που το λέμε για να πούμε κάτι, στηρίζεται σε εργασίες διπλές τυφλές. Αν και δεν έχουν γίνει τέτοιες εργασίες, που να λέει ότι οι άνθρωποι που τρώνε και ξαπλώνουν μετά το φαγητό πάνε καλύτερα, εντότε συνιστούμε κάποια πράγματα μόνο από την εμπειρία μας. Και αυτά είναι: απώλεια βάρους, δεν ξαπλώνουμε μετά το φαγητό, δεν φοράμε σφιχτές ζώνες, αποφεύγουμε τη γυμναστική που ανεβάζει την ενδοκυλιακή πίεση, ελαττώνουμε το κάπνισμα ή τροποποιούμε τα φάρμακα. Δεν έχει αποδειχθεί μένα, αλλά σε κάποιους αρρώστους δρά προτού πάμε στα φάρμακα. Υπάρχουν συνταγογραφημένα φάρμακα ή δικαιολογούνται όλα τα ταμεία? Υπάρχουν τα λεγόμενα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα που λέγαμε σήμερα, το OTC, τα over the counter, τα οποία είναι τα αντιόξινα και κάποια άλλα τώρα που κάνουν μια κρούστα, δημιουργούν μια κρούστα πάνω από τον ισοφάγο και δεν αφήνει το οξύνο να ανέβει πάνω. Όλα τα άλλα κανονικά έπρεπε να είναι και τα δύο αναστολής και τα PPIs που θα πούμε, πρέπει να είναι συνταγογραφούμενα. Βέβαια, όπως χαίρομαι στην Ελλάδα το σύστημα, δεν μπορεί να πάρει κανείς τα φάρμακά του, αλλά είναι καλά πρώτα να έχει την εκτίμηση του γιατρού. Τα μη συνταγογραφήματα λοιπόν είναι τα αντιόξινα και μια καινούργια ομάδα που βγήκε τώρα με κυριότερο αντιπρόσωπο, τον Γκάφισκον, που κάνει μια κρούστα. Δηλαδή δεν εξουδετερώνει το οξύ όπως το αντιόξινο, το καλύπτει. Το καλύπτει ώστε αυτό που θα ανέβει πάνω να μην είναι οξύ, είναι μια κρούστα που ανεβαίνει στον ισοφάγο. Ωραία, θα σταματήσουμε εδώ σε αυτό το σημείο να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Ακολουθεί και το σύντομο δελτίο ειδήσεων και θα είμαστε ξανά κοντά σε εδώ με τον κύριο Μάρη. Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και το δελτίο ειδήσεων. Είναι εδώ μαζί μας στο στούντιο ο κύριος Μάρης Στεφάνης, γαστρεντερολόγος, διευθυντής του ΕΣΥ και που είναι στο Γενικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης Γεώργιος Παπανικολάου. Το θέμα που μιλάμε είναι η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Ήδη πήραμε κάποια μηνύματά σας και από το τηλέφωνο και από τα email. Αν μας μείνει χρόνος, κύριε Μάρη, θα προσπαθήσουμε να τα απαντήσουμε. Συνεχίζω εγώ με τις δικές μου ερωτήσεις και ήθελα να μας εξηγήσετε τι είναι η H2 αναστολής. Η H2 αναστολής για πολλά χρόνια ήταν η βάση της θεραπείας. Και πάλι τονίζω, μπορεί να γίνω κουραστικός, η βάση της συμπτωματικής και όχι της αιτιολογικής θεραπείας. Η H2, δηλαδή η αναστολής των υποδοχείων ισταμίνης, σταματούσε στον παθολογικό δρόμο που γίνεται της έκρησης του οξέως, την έκρηση του οξέως και ελάττωναν την ποσότητα του οξέως στο στομάχι. Με αποτέλεσμα, η ελαττωμένη οξύτητα αυξανόταν το pH, ώστε το πάλι παλινδρομούν υγρό να μην κάνει ζημιά. Με αυτόν τον τρόπο είχαμε και συμπτωματική ανακούφιση, δηλαδή ο ασθενής δεν είχε το κυριότερο σύμπτωμα που είπαμε, και αν υπήρχαν και εξωεσωφαγικές εκδηλώσεις, αλλά και σε περίπτωση ισοφαγήτητας, που είναι η κυριότερη εκδήλωση. Η ισοφαγήτητα δηλαδή είναι ένα εσωφάγος που καίγεται, μια φλεγμονή, και αυτή υποχωρούσε με την αγωγή τουλάχιστον 3-4 μηνών με τα φάρμακα αυτά εδώ. Και για πολύ μεγάλο χρόνο ήταν τα μόνο μας θεραπευτικό όπλο μαζί με τα αντιόξινα που είπαμε πριν, τα οποία είναι φάρμακα που χορηγούνται χωρίς ιατρική συνταγή, over the counter, από το φαρμακοποιό χωρίς τη σύσταση του γιατρού. Είμαστε ικανοποιημένοι με αυτά, αλλά προφανώς πάντοτε η ιατρική πάει για κάτι καλύτερο, ιδιαίτερα όταν δεν έχει το αποτέλεσμα στο 100%. Λέγεται ότι υπάρχει επανάσταση των PPI, θα μας πείτε τι ακριβώς είναι? Ναι, μ' αρέσει η έννοια της επανάστασης και
το πώς εξελίσσονται οι επαναστάσεις, έτσι εξελίχθηκε και αυτή η επανάσταση. Γιατί υπήρχε και επανάσταση των βιολογικών, δεν θέλω να φέρω για τις πολιτικές επαναστάσεις. Πάντοτε στην αρχή ενθουσιαζόμαστε. Βγήκαν λοιπόν κάποια φάρμακα που λέγονται αναστολή τη αντιλία πρωτονίων, τα αρχικά του είναι PPI, πρώτον PAMS inhibitors, ότι καταστρέφουν εντελώς την αντιλία και δεν παράγεται καθόλου οξύ. Το πώς ακούγεται καλό από μια άποψη αυτό, ένα στομάχι που πρέπει να έχει το οξύ το μέσα να μην το έχει, μπορεί κανείς να το σκεφτεί. Από την άλλη όμως, όταν δεν υπάρχει οξύ, αυτό που θα επιστρέψει πάνω, πώς θα κάψει, σε συνδυασμό πάντα και από την πεψίνη. Φυσικά το αποτέλεσμά του ήταν θεματικό. Στις πρώτες εργασίες μιλούσαν για 100%. Διότι και να γυρίσει κάτι είναι νεράκι, δεν κάνει ζημιά. Μετά βρήκε όμως ότι καμιά φορά και το νερό, αλλά και ο αέρας που ανεβαίνει, μπορεί να κάνει συμπτώματα λόγω διάταση του εσωφάγου. Και κατεβάζουμε λίγο αυτό το ποσοστό. Παρ' όλα αυτά και τώρα παραμένει το mainstream, δηλαδή ακόμα και στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Και ο γιατρός θέλει το άμεσο αποτέλεσμα και ο ασθενής. Προσπαθεί να αποφύγει την πυραμίδα αντιόξινα ή τα δύο και πάει κατευθείαν στους αναστολείς και ο άρρωστος να είναι καλά και ο ίδιος καλύτερα. Τίθεται όμως τώρα είναι κάτι καινούργιο, τη λεγόμενη πανιδρόμηση, χωρίς να είναι ούτε όξινα ούτε αλκαλική. Φαίνεται δηλαδή και η ίδια η πανιδρόμηση, μόνο που βρίσκεται ο αέρας ή το ουδέτερο πλέον, με ουδέτερο pH που βρίσκεται σε αυτή την περιοχή λόγω διάτασης άλλων μηχανισμών, μπορεί να προκαλεί συμπτώματα. Βέβαια, πολύ λιγότερα από τα συμπτώματα που προκαλεί ένα καυτό σε εισαγωγικά γαστρικό υγρό. Εκτός τώρα της φαρμακευτικής αγωγής, υπάρχει χειρουργική αντιμετώπιση της νόσου. Και αν είσαι, ποιος την εφαρμόζεται, κύριε Μάρη? Να πω λίγο να συμπληρώσω μόνο τη φαρμακευτική αγωγική, ότι δεν είναι κάτι που κανείς θα πάρει και θα γίνει καλά. Είναι και το μεγάλο πρόβλημα και το δικό μας και των ασθενών. Ότι όσο παίρνει το φαρμακό του, είναι καλά. Μετά λέει το κόβει και τι θα κάνει, πόσο θα το παίρνει. Η απάντηση δεν είναι τόσο εύκολη. Θα το παίρνει, όπως το λέμε τώρα για να θυμηθούμε και τα γαλλικά μας, on demand. Το ζητάει ο οργανισμός. Όταν θα ξεφύγει λίγο, θα πάρει λίγο παραπάνω. Θα πάει δύο την ημέρα. Τα PPI τώρα, μετά το πρώτο που βγήκε πριν από 20 χρόνια, είναι γύρω στα 20, με παρόμοιες δράσεις όλα. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιο που να πούμε ότι υπερτερεί τον άλλον, τουλάχιστον από μελέτες διπλές τεφλές που υπάρχουν. Αλλά το πρόβλημα των ασθενών μας αυτό είναι ότι θέλει μετά θεραπεία συντήρησης. Διότι μην λυμένεις της αιτιολογίας, οι περισσότεροι ασθενείς με τη διακοπή των φαρμάκων ξαναέρχονται σε πτώματα. Οπότε τους λέμε μετά σαν σύσταση, εσύ θα δεις πότε το χρειάζεται. Το καταλαβαίνουν. Άλλοι λέει με τις 3 μέρες να πάρω ένα είναι καλά. Ασθενείς μας λένε μία μέρα να μην το πάρω και καίγομαι. Άρα εδώ συνεργαζόμαστε και λέμε αυτό που λέμε, ο ασθενής είναι ο μισός γιατρός. Περνάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Παρότι βγήκαν λοιπόν αυτά τα επαναστατικά φάρμακα, κάποιοι ασθενείς θα οδηγηθούν στο χειρουργείο. Ευτυχώς και το χειρουργείο με τα χρόνια έρχεται και πάει προς το καλύτερο. Μου έλεγε παλιός μου φίλος και συμμαθητής ότι την πρώτη αντιπανιδρομική επέμβαση την ξεκίνησε 7 το πρωί νύχτα και ήταν πάλι νύχτα όταν τελείωσε. Ενώ τώρα με τις σύγχρονες λαπαροσκοπικές κάνουν 20 με 30 λεπτά και ο ασθενής φεύγει την άλλη μέρα. Τι γίνεται με αυτό? Αυτή είναι και η θεραπεία χωρίς εισαγωγικά. Στη λεγόμενη λοιπόν χειρουργική θεραπεία μπαίνει ο χειρουργός τώρα πλέον με τα λαπαροσκόπια, βάζει κάποια ράματα, σε εισαγωγικά αυτά τα ράματα είναι ράματα πολυτελείας υλικών, διορθώνει αν υπάρχει διαφρονοτοκύλη, διαφρονοτοκύλη θα πει ένα κομμάτι του στομάχου που έχει περάσει μέσα στο θώρακα, το κατεβάζει πάλι μέσα στην κοιλιακή κοιλότητα και το αποτέλεσμα τουλάχιστον αρχικά είναι 100%, δεν χρειάζεται κανείς να πάρει τα φαρμακά του. Το αφήνει το οξύ στη θέση του, διότι δεν γυρίζει πάνω. Δυστυχώς όμως και το αρχικός ενθουσιασμός, βλέπουμε ότι μετά στα 10 χρόνια αυτό το άτιμο σε εισαγωγικά ράμα χαλαρώνει και ξαναρχίζει η πανιδρόμηση. Βέβαια για πολλούς ανθρώπους και 10 χρόνια να μπορούν να φάνε ό,τι θέλουν, να ξαπλώνουν μετά το φαγητό, να ξεφεύγουν και λίγο, είναι πολύ καλό έστω και για 10 χρόνια. Δεν σημαίνει ότι όλοι υποτροπίασαν, αλλά εγώ επειδή αυτές τις επεμβάσεις με τους ασθενείς μου τις έχω ξεκινήσει πριν από 15-20 χρόνια, είπαμε πρώτα με την ημερήσια το χειρουργείο που ήταν, ένα ποσοστό αρκετό πάλι χρειάζονται και φάρμακα, διότι με τις εξετάσεις που έκανα, είτε με τη γαστροσκόπηση είτε με κάποιο που λέγεται πεχαμετρία, που είναι μια εξέταση που δείχνει πόσο οξύ ανεβαίνει στον εσωφάγο, είδαμε ότι χαλάρωσε η λεγόμενη Νίσεν ή κάποιες άλλες μορφές που υπάρχουν και χρειάζεται για λίγο αγωγή. Οι χειρουργοί μας λένε να το ξαναχειρουργήσουν. Προφανώς οι ασθενείς οι περισσότεροι αρνούνται. Αν και κάποιοι έχουν κάνει και δεύτερο και τρίτο χειρουργείο. Ένα όμως που έχω να πω σημαντικό είναι ότι για να φτάσει κανείς στο χειρουργείο πρέπει να είναι σίγουρος ότι αυτό που έχει είναι πανιδρόμηση, γιατί υπάρχουν και άλλες καταστάσεις. Αν τυχόν έχει κάποια άλλη κατάσταση που λέγεται αχαλασία, δηλαδή που δεν χαλαρώνει ο σφιχτήρας, ή αν έχει συνοφιλική ισοφαγίτιδα, μια άλλη, διαφορετική, και κάνει το λεγόμενο αντιπανιδρομικό χειρουργείο, όχι απλώς δεν θα βελτιωθεί, ο ασθενής θα χειροτερέψει, δεν είναι και θα πει λαϊκά, όπως το λένε, ανάθεμα την ώρα που το έκανα που έχει τύχει. Επίσης και το χειρουργείο έχει και αυτό τις επιπλοκές του. Εάν το ράμα το σφίξουν πιο πολύ,
εκεί που έχει πανιδρόμηση ασθενή, το γυρίζει στη δυσφαγία. Δεν μπορεί να φάει. Και λέει, ήμουν καλύτερα πρώτα με το κάψιμο παρά τώρα που δεν μπορώ να καταπιώ. Άρα τα σταθμίζουμε όλα. Τα βάζουμε σε μια ζυγαριά και παίρνουμε τι αποφάσει μα εμεί και ο ασθενή μετά από πλήρη ενημέρωσή του και συγκατάθεση. Ποιο είναι ο προχειρητικό έλεγχο και ποια είναι η σημασία του? Όταν θα φτάσουμε λοιπόν στο χειρουργείο, δεν μα αρκεί μία απλή γαστροσκόπηση που θα πούμε έχω μία εσωφαγήτα και μία διαφροντοκύλη. Πρέπει να επιβεβαιώσουμε την νόσο και να την ποσοτικοποιήσουμε. Υπάρχει μια εξέταση που λέγεται παιχαμετρία που και ο υποφαινόμενος κάνει στο νοσοκομείο, που μετράει τα επεισόδια τα πανιδρομικά στη διάρκεια του 24ωρου. Και λέγονται πανιδρομικά αυτά τα επεισόδια όταν το pH κατεβαίνει κάτω από 4, που σημαίνει αυτό το pH καίει τον εσωφάγο. Στον εσωφάγο δεν πρέπει να υπάρχει αυτό το pH, μόνο στο στομάχι. Άρα το μετράμε, το ποσοτικοποιούμε με κάποιους δείχτες που λέμε Demeter. Επίσης κάνουμε και τη μονομετρία να δούμε ο εσφιχτήρας πόσο αδύνατος είναι. Είναι αδύνατος ή απλώς έχει παροδικές χαλάσεις, ώστε το χειρουργό να το έχουμε έτοιμο το πεδίο να ξέρει πώς θα δράσει. Γιατί καμιά φορά έχουμε εκπλήξεις με το προχειρητικό έλεγχο, ενώ νομίζουμε ότι είναι πανιδρόμηση, βγαίνουν κάποια άλλα πράγματα που μόνο χειρουργείο δεν χρειάζεται. Άρα η πλήρης τεκμηρίωση της νόσου είναι απαραίτητη. Και η ποσοτικοποίηση. Ότι μετά το χειρουργείο, εκτός από τα συμπτώματα, πρέπει να κάνουμε μια pH-μετρία και να είναι φυσιολογική. Δηλαδή να μην επιστρέφει. Να έχει πετύχει πέρα από την κλινική ανταπόκριση, έχουμε και ένα αντικείμενο. Δηλαδή, αν το λεγόμενο Demeter score, που δείχνει δηλαδή πόσο πανιδρομεί κανείς, μετράει κάποιες μεταβλητές. Από 60 γίνει 10, έχει πετύχει εγχείρηση. Αν από 60 μείνει 50, η εγχείρηση για κάποιο λόγο δεν είχε το αποτέλεσμά της. Σήμερα έχουμε νεότερα θεραπευτικά δεδομένα. Ναι, πάντα στηριζόμενοι στην παθοφυσιολογία, γιατί. Όπως μας λέγανε και φοιτητές, η παθοφυσιολογία είναι το παν για τη θεραπεία. Προσπαθούμε να βρούμε κάτι που να σφίξει τον κατώτερο σφιχτήρα. Υπάρχουν σε περματικό στάδιο κάποια φάρμακα, αλλά τα δίνουμε σε ήπιες περιπτώσεις που κάνουν κάποια ζημιά. Σε πιο βαρύτερες είδαμε ότι δεν δρούν. Ότι δηλαδή αυτά, εκείνο που θα κάνουν, θα αυξήσουν τον περιστατισμό, δηλαδή να αδειάσει γρήγορα ο εσωφάγος από το πολυνδρομούν υγρό και να σφίξουν τον εσωφάγο. Σε ήπιες περιπτώσεις κάνουν, αλλά στην καθημερινή πράξη τα λεγόμενα αυτά ευκινητικά που και σφίγγουν το σφιχτήρα και αδειάζουν γρηγορότερα τον εσωφάγο, αν κάνουν κάποια δουλειά, κάνουν σε ήπιες περιπτώσεις. Το προλαμβάνει κάλλον του θεραπεύουν εστίν, έλεγαν οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Μπορούν να κάνουν κάτι εμείς για την πρόληψη της νόσου? Ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε με τον τρόπο ζωής όπως λέμε. Δηλαδή να ελέγξουμε το βάρος μας, το κάπνισμα να βρούμε, δηλαδή αυτά που χαλαρώνουν το σφιχτήρα, ένα μεγάλο και λιπαρό γεύμα. Και αμέσως μετά που ξαπλώνουμε, αυτό το λιπαρό γεύμα μαζεύεται το περισσότερο, αυξάνει τον τόνο του θόλου του στομάχου, οπότε προκαλεί την πανιδρόμηση. Δηλαδή αυτά τα καθημερινά πράγματα για τη ζωή μας. Το κάπνισμα, η διατροφή μας, τα γεύματα τα μεγάλα και το αν μπορούμε να μην ξαπλώσουμε μετά το φαγητό. Βέβαια, η χαλάρωση του σφιχτήρα είναι μια νευρογενής κατάσταση, αλλά και αυτά θα βοηθήσουν και να είναι να έρθει, τουλάχιστον να αργήσει να έρθει. Τελικά, συμπερασματικά, τι θα κάνουμε κάποιον ασθενή που προέρχεται με συμπτώματα τυπικής ή άτυπης νόσου της γαστροεισοφαγικής παλινδρόμησης? Αυτό θα το εξατομικεύσουμε στο τυπικής και όπως είπα και πριν, το τυπικής σε ένα νέο άτομο με πρόσφατη συμπτωματολογία θα του δώσουμε την αλλαγή, θα του πούμε την αλλαγή τρόπου ζωής και μόνο εάν ξαναέρθει και ξαναέρθει θα προχωρήσουμε σε γαστροσκόπηση και σε πιο δραματικές, σε πιο επιθετικές θεραπείες. Ένα άτομο όμως με μακροχρόνια συμπτώματα ή με εξωσυμβαγικές εκδηλώσεις ή με χρόνιο βήχα, θα κάνουμε πληρώστερη διαρεύνηση με αυτά που είπαμε, γαστροσκόπηση ή pH-μετρία, ώστε να δώσουμε τη θεραπεία. Φυσικά δεν λέω και την τρίτη περίπτωση και την πιο σοβαρή, αν έχουμε συμπτώματα κινδύνου, τα alarm signs, δηλαδή αν κάποιος δεν μπορεί, λέει δεν μπορώ να καταπιώ για τα δυσφαγία ή έχει αίμα όταν κάνει τις ερυγές του, τότε σημαίνει ότι κάτι άλλο συμβαίνει και θα κάνουμε άμεση γαστροσκόπηση, γιατί το πιο πιθανό να κρύβεται και κάτι άλλο. Εξατομικεύουμε λοιπόν από τη χρονιότητα των συμπτωμάτων, από την ηλικία και την παρουσία ή όχι συνοδών συμπτωμάτων, ώστε να αντιμετωπίσουμε τον ασθενή. Πάω σε ερωτήσεις από τους ακροατές μας. Η πρώτη λέει: έχω γαστροεισοφαγική παλινδρόμηση, μπορώ να τρώω καυτερά? Για οικονομία χρόνου, δεν κάναμε έτσι μια ιδιαίτερη ως προς τη δίαιτα. Ενώ έχουμε και ειδικά έντυπα. Τα ποια πρέπει να αποφεύγει κανείς. Νομίζω ότι μπορείτε να μας εξηγήσετε. Ναι. Και πάντοτε οι ασθενείς ξέρουμε ότι επιμένουν πάρα πολύ με το θέμα της διατροφής. Έχουμε και κάποια έντυπα και τυπώσει που λέμε ποια φαγητά μπορούν να αυξάνουν την παλινδρόμηση. Όπως είναι τα λιπαρά, η σοκολάτα, το φύλλο της πίτας κατά κάποιο λόγο έχει κάποια αρνητική δράση στο σφιχτήρα. Ο καφές. Νικοτίνη από πλευράς φαρμακευτικής ουσίας. Τα καυτερά
τουλάχιστον οι συνιστόμενες οδηγίες χωρίς να είναι evidence based, είναι ότι εφόσον ο ισοφάγος καίγεται, το καυτερό θα τον επηρεάσει. Μόνο μία εργασία υπάρχει από κάποιους Κινέζους μηχανισμούς που τους αναλύουν, ότι αυτοί όταν έχουν παλιδρόμους τρώνε καυτερά. Οι σύγχρονες όμως οδηγίες ευρωπαϊκές είναι ότι καυτερά, εφόσον καίνε, καίνε και τον ισοφάγο. Και ιδιαίτερα αυτό το συνδυάζουμε που λέμε καυτερή πιπεριά. Και εδώ βέβαια κάποιοι ασθενείς που μου λένε το παράδοξο, ότι εγώ όταν με καίει ισοφάγος, εκείνο που μπορούμε να το εξηγήσουμε είναι μόνο η αναισθητοποίηση που κάνει το καυτερό. Δηλαδή δεν το κάνει καλό στην ισοφαγίτιδα, του καίει τον νεύρο. Μια φορά πώς πίνουμε, βάζουμε ενόπνευμα για το δόντι που μας πονάει, δηλαδή δεν κάνει τίποτε. Είναι θέμα δηλαδή ότι δεν αισθάνεται αυτό που συμβαίνει στον ισοφάγο του. Πάω στην επόμενη. Πολύ συχνά, αλλά όχι πάντοτε, έχω ξυνήλες. Παίρνω λίγη σόδα και με περνάει. Πρέπει να πάω σε γιατρό. Πάντως δεν σχετίζεται με κάποια τροφή. Αυτό μάλλον είναι μια απλή ισοφαγίτιδα και ιδιαίτερα αν ο ακροατής μας με ρωτάει είναι ένα νέο άτομο, δεν είναι κάτι που πρέπει ούτε να ανησυχήσει, να τα αντιμετωπίσει με αυτά τα φάρμακα, όπως λέμε τα μη συνταγογραφούμενα. Αν όμως επιμείνουν, αν η ηλικία του δεν ξέρω και πόσο είναι πιο μεγάλος, έχει νόημα ότι η χρονιότητα μόνο μπορεί να οδηγήσει σε πράγματα που θα πρέπει να τα ξέρουμε. Ένα νέο άτομο με που και που κάποια συμπτώματα, όπως είπαμε και στη συχνότητα, ότι οι άνθρωποι τουλάχιστον το μήνα 3-4-5 φορές έχουν ένα τέτοιο επεισόδιο που με λίγο αντιόξινο περνάει. Δεν είναι θέμα δηλαδή για αυτό το πράγμα να κινητοποιηθεί κανείς για παραπέρα. Μερικές φορές έχω καούρι στο στομάχι και αν φάω κάτι ηρεμή, πρέπει να επισκεφτώ έναν γαστροεντερολόγο. Εδώ είναι κάπως διαφορετικό. Είναι καούρι στο στομάχι. Η καούρι στο στομάχι είναι διαφορετικό από τον ισοφάγο. Οι καούρι στο στομάχι μπορεί να έχουν δύο αίτια. Τη λεγόμενη μη ελκοτική δυσπεψία, που έχουν πολλοί άνθρωποι που έχουν φάει κάτι που τους πείραξε, αλλά μπορεί να οφείλεται και σε ένα έλκος. Ιδιαίτερα αν αυτά έρχονται το βράδυ, όταν μένει το στομάχι άδειο, το λεγόμενο άλγος πίνης, μπορεί να κρύβεται ένα έλκος δωδεκαταχτύλου ή το στομάχο ή κάτι άλλο. Άρα οι καούρες στο στομάχι είναι διαφορετικά από τις καούρες στον ισοφάγο και θα συνιστούσε την προσφυγή να δει κάποιον γαστροεντερολόγο με μια γαστροσκόπηση να ξεκαθαρίσει αν υπάρχει μια οργανική βλάβη ή αν είναι μια λεγόμενη γαστρίτιδα, που το λέμε λαϊκά, δηλαδή μια μη ελκοτική δυσπεψία. Είμαι 35 χρονών και όταν ξαπλώνω το βράδυ έχω ξυνήλες. Αν σηκωθώ μου σταματούν, είναι δυνατόν τόσο νέος να έχω γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση? Δυστυχώς, αν και είπαμε την ηλικία χαλαρώνουν όλα πιο πολύ, μπορεί να έχουμε σε αυτή την ηλικία. Το ότι είναι νέος και πρόσφατα, όπου πρόσφατα έχει τα συμπτώματα, δεν έχουμε. Το ότι σηκώνεται, ο ισοφάγος καθαρίζει και από τη βαρύτητα. Σηκώνεται και με τη βαρύτητα αυτά που έχουν μπει στον ισοφάγο και εκτός από τον περιστατισμό. Ο περιστατισμός μας, που λέμε και ανάποδα να είμαστε, θα δουλέψει. Δεν είναι να είναι κανείς καρβασμένος ανάποδα, θα δουλέψει και θα πάει στον. Αλλά όταν είμαστε όρθιοι, καθαρίζει πίνοντας και λίγο νεράκι. Αν πιει, είναι το πιο βασικό. Αν είναι τόσο ήπια και αθώα τα πράγματα, δεν έχει λόγο να προχωρήσει παραπάνω. Δηλαδή η παλινδρομική νόσος είναι τόσο συχνή, οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν τόσο συμπτώματα τέτοια άτυπα, που δεν είναι λόγο να πάει κανείς για κάτι παραπέρα, επειδή που και που έχει λίγο ξυνήλα, ιδίως όταν ξαπλώνει. Και το ξάπλωμα έχει να κάνει ότι ελαττώνεται ο μηχανισμός της βαρύτητας. Δεν μπορεί να διάσει ο ισοφάγος γιατί είμαστε σε οριζόντια θέση. Μπορεί να κάνει όμως και σαν πρώτο μέτρο κάτι, όπως είναι το κρεβάτι, να ανυψώσουμε με δύο τάκους και όχι με το μαξιλάρι που θα μας φέρει το κεφάλι μπροστά, ώστε να είναι μια γωνία γύρω στις 10 μοίρες στο κρεβάτι. Να σηκωθεί ολόκληρο το κρεβάτι. Να σηκωθεί όλο το κρεβάτι και όχι όπως κάνουν μερικοί ασθενείς μου που φέρουν τρία μαξιλάρια και το φέρουν μπροστά. Όλο το κρεβάτι με δύο τάκους, λέω στις κυρίες, ο σύζυγος να το ανεβάσει εδώ, αν πρόκειται για άντρα, ώστε έτσι η βαρύτητα να βοηθήσει στο άδειασμα του ισοφάγου. Είμαι γυναίκα 44 ετών και οι δύο γονείς μου έχουν γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Εγώ δεν έχω κάποια συμπτώματα. Πρέπει προληπτικά να επισκεφτώ κάποιον γιατρό? Να ετοιμάσετε τις διακοπές σας. Α, είναι τόσο μονοδιακή. Μας ήρθαν και κάποιοι στο Facebook ερωτήσεις. Ρωτάνε τι είναι η πεχαμετρία που αναφέρατε. Η πεχαμετρία, και πάλι η οικονομία του λέγω, είναι μια εξέταση που μας βοηθάει σε ασαφείς περιπτώσεις της νόσου. Δηλαδή κάποιος που έχει τα συμπτώματα και κάνουμε μια γαστροσκόπηση και βρει ότι έχει ισοφαγίτιδα, σταματάμε εκεί. Και πάλι δεν κάνουμε κάτι παραπάνω, εάν έστω και αν δεν έχει ισοφαγίτιδα, δώσουμε τα φάρμακά μας και ο ασθενής είναι καλά, τότε λέμε εντάξει, έχει τη λεγόμενη αρνητική ενδοσκοπικά ισοφαγίτιδα. Αν όμως συμβαίνει και αυτό εδώ και κάναμε την γαστροσκόπηση και δίνουμε τα φάρμακα, τότε θα κάνουμε την εξέταση που λέγεται 24-ωρη φορητή πεχαμετρία, που τυχαίνει να γίνεται και στο νοσοκομείο μας. Τι είναι αυτό λοιπόν? Βάζουμε, ακόμα δεν υπάρχει ασύρματο στην Ελλάδα, εμείς έχουμε την ασύρματα. Βάζουμε ένα μικρό, πολύ μικρό σωληνάκι από τη μύτη σε κάποια θέση πάνω από τον κατώτερο ισοφαγικό σφιχτήρα. Αυτό το ενώνουμε με ένα μηχάνημα καταγραφής που φοράει ο ασθενής και φεύγει μαζί για 24 ώρες. Όπου καταγράφει πότε ξάπλωσε, πότε έφαγε, γιατί έχει σημασία η παλινδρόμηση, πότε ξάπλωσε, πότε έφαγε ή πότε πόνεσε.
Όλη αυτή η καταγραφή σε ένα κομπιούτερ μας τα φέρνει ο ασθενής την άλλη μέρα και με κάποιο λογισμικό βγαίνει ένας σύνθετος δείκτης Demeter, δηλαδή ποσοτικά πλέον πόσο κανείς παλινδρομεί. Ναι, δεν το λέμε έξι παλινδρόμησε με Demeter 50%. Δεν έχει σημασία δηλαδή πόσα επεισόδια κάνει κανείς, αλλά και πόσο καίει αυτό το επεισόδιο. Κάτι ανάλογο λέμε ότι αν περάσει ένα χέρι πάνω από τη φωτιά γρήγορα δεν θα καεί. Αν όμως περάσει πάνω από τη φωτιά μόνο τρεις φορές και μείνει πέντε λεπτά, θα έχουμε έγκαμα. Κάπως και εδώ. Μετράει δηλαδή ακριβώς τα επεισόδια, ποσοτικοποιούμε το πρόβλημα, θέτουμε τη διάγνωση ώστε μετά να προχωρήσουμε στη θεραπεία, στην εντατικοποίησή της ή να πούμε, εφόσον δεν έγινε τίποτα με αυτά, ότι είναι υποψήφιος έστω και για το χειρουργείο. Θέλουν λίγο μία ανάλυση οι ακροατές μας, τι είναι η δυσφαγία που αναφέρατε. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι πραγματικά ένα πιο δύσκολο πρόβλημα. Τη δυσφαγία οι ασθενείς καμιά φορά την περιγράφουν που και εμείς δεν καταλαβαίνουμε. Τουλάχιστον και σήμερα είχα δει μία ασθενή που είχε δυσφαγία και έπαιρνε αντικαταθλιπτικά. Γιατί το περιέγραφε ότι κάτι με κλείνει εδώ πίσω, γιατρέ, που στενοχωριέμαι. Η δυσφαγία είναι η δυσκολία στο να κατέβει το φαγητό. Αισθάνεται δηλαδή ότι κάποιος λέει μου κόλλησε εδώ, δεν κατεβαίνει. Ένα ποσοστό πολύ μικρό, 1 με 3% μπορεί να έχει και δυσφαγία κανείς με πανιδρόμηση, γιατί δεσμεύεται το φαγητό σε μια μεγάλη διαφορετική. Αλλά θα το ξεχάσουμε αυτό. Η δυσφαγία είναι σύμπτωμα, αλάρμα, όπως λέμε, που πρέπει να ψάξει. Μπορεί να οφείλεται σε δύο λόγους. Είτε δεν μπορεί κανείς να κατέβει το φαγητό επειδή υπάρχει μια στένωση, καλοήθη ή κακοήθη, είτε ότι υπάρχει ένα σπασμός που λέγεται καρδιόσπασμα στον κατώτερο εσωφάγο που δεν τον αφήνει να κατέβει. Και στις δύο περιπτώσεις θέλει θεραπεία. Η δυσφαγία δηλαδή δεν είναι κάτι που να πει κανείς το αφήνω να δούμε πώς θα πάει. Απαιτεί άμεση επίσκεψη σε γαστροεντερολόγο για τη διερεύνηση της οποία γίνεται και με ακτινογραφία. Δηλαδή δίνουν λίγο υγρό, δεν έχει καταργηθεί η ακτινογραφία, να δούνε πόσο δύσκολα θα περάσει το στομάχι και μετά κάνουμε την γαστροσκόπηση. Η δυσφαγία έχει τα αίτια, όπως είπαμε, και οργανικά η στέρωση και λειτουργικά δεν μπορεί να χαλαρώσει ο σφιχτήρα. Το αντίθετο ακριβώς με την παλινδρόμηση. Δηλαδή στην παλινδρόμηση χαλαρώνει και γυρίζουν πίσω, στη δυσφαγία δεν μπορεί να κατέβει κάτι το φαγητό. Η επόμενη ερώτηση ρωτάνε αν να προτιμάνε αντιόξινα ή να προτιμήσουν σόδα. Η σόδα είναι μια μορφή αντιόξινο, είναι δηλαδή το νάτριο υδρογόνο. Είναι μια μορφή αντιόξινο, το παλιό. Και πραγματικά κάποιοι, και το καλύτερο φάρμακο για τον ασθενή είναι αυτό που τον κάνει καλά. Δεν έχω δηλαδή να συστήσω το φαρμακευτικό σκεύασμα. Απλώς η σόδα είναι κάτι, δεν είναι τιτλοποιημένο. Ενώ λέμε στον αντιόξινο θα πάρει 4 με 6 χάπια την ημέρα και θα τα λιώσει. Την ίδια όμως δουλειά κάνουν και τα άλλα. Εξεδετερώνουν το οξύ, σχηματίζονται στο άλλο. Και το οξύ είναι απαραίτητο για να κάνει τη ζημιά. Η χρόνια γαστρίτιδα είναι επικίνδυνη και ρωτάνε αν μπορεί να γίνει και καρκίνος. Η χρόνια γαστρίτιδα τώρα είναι ένα άλλο θέμα. Η χρόνια γαστρίτιδα είναι μια φλεγμονία του στομάχου από λυκοβακτηρίδιο. Γι' αυτό είπαμε αν θα το πάρουμε ή όχι. Η χρόνια γαστρίτιδα μπορεί να οδηγήσει με το λυκοβακτηρίδιο σε πολλά χρόνια. Είναι μια προκρινοματώδης κατάσταση και εκείνο που μπορούμε να κάνουμε είναι, εκτός από τα άλλα που είπαμε τα διατροφικά, την εκρήξη του λυκοβακτηρίδιου. Δηλαδή, όταν θα βρούμε το λυκοβακτηρίδιο, αλίμονο όσοι έχουν λυκοβακτηρίδιο, από τα 8 δισεκατομμύρια των ανθρώπων έχουν 2,5-3 λυκοβακτηρίδια. Δεν έχουν πάθει όλοι καρκίνο του στομάχου, χρειάζονται και άλλα πράγματα. Αλλά εφόσον ξέρουμε έναν παράγοντα, να το βγάλουμε από τη μέση, αυτό είναι το λυκοβακτηρίδιο. Η χρόνια εγώ μπορεί να μου κάνει έλκο στομάχου. Όχι. Η χρόνια πανιδρομική νόσο, η οποία είναι εξορισμού χρόνια, όπως είπαμε, μπορεί να κάνει διάφορα πράγματα από τον εσωφάγο. Συγκεκριμένα, να κάνει ουλώδη στένωση, δηλαδή το συνεχές αυτό κάψιμο, όπως και εγώ μέσα στο χέρι μας να κάνει ουλή, δηλαδή να κλείσει τον εσωφάγο, να κάνει αιμορραγία, να τον τρυπήσει ή να κάνει κάτι χειρότερο παραπάνω, καρκίνο το εσωφάγο. Αλλά δεν έχει κάτι να κάνει με το στομάχι. Αν λέμε με το στομάχι, μάλλον που εννοεί ο ακροατής μας ή η ακροάτρια, είναι στο θόλο του στομάχου η χρόνια παλινδρόμηση, μπορεί να κάνει μια καρκινική κατάσταση. Δηλαδή στην περιοχή που είναι στον εσωφάγο, δηλαδή όχι στο στομάχι ακριβώς. Αλλά μέσα στον εσωφάγο αυτά που κάνει είναι η στένωση που χρειάζεται θεραπεία, η αιμορραγία που και αυτή. Και το κυριότερο είναι σε πολύ μικρό ποσοστό, το λεγόμενο ισοφάγο του Μπάρετ, που σε ποσοστό 1% 1.000, να μην τρομοκρατηθούν οι ακροατές μας, δεν είναι 1% 1.000, κάτι θα πάθουμε, μπορεί να οδηγηθεί σε καρκίνο. Εγώ προσωπικά από Μπάρετ που έχω δει γύρω στους 200 ασθενείς, κανένας δεν έπαθε καρκίνο. Η γαστροεσοφαγική ΓΟΠ σχετίζεται με ακατάστατες κενώσεις. Όχι, η γαστροεσοφαγική παλινδρομική νόσος δεν σχετίζεται με διαταραχή κενώσεων και είναι ιδιαίτερα σε μεγάλη ηλικία αν έχουμε διαταραχή κενώσεων, επειδή μπορεί να κρύβεται από το τίποτε, όπως είναι ο ευερέθιστο έντερο, μια κατάσταση νευρικής υπερέντασης. Μέχρι κάτι πιο σοβαρό, χρειάζεται ιατρική βοήθεια. Αλλά δεν μπορεί να συσχετιστεί μια διαταραγμένη κινητικότητα του εσωφάγου με μια διαταραγμένη κινητικότητα του παχαίου έντερου, αλλά και τίποτα στην ιατρική πλέον καθημερινώς που βγαίνουν αυτά δεν είναι απόλυτα. Η γαστροεσοφαγική ΓΟΠ σχετίζεται με
Όπα, αυτήν την κάναμε, ναι. Λάθος δικό μου. Η χρόνια εγώ που μπορεί να δημιουργήσει καρκίνο στον εσωφάγο. Αυτό είναι το πιο σοβαρό πρόβλημα. Γι' αυτό και δεν αφήνουμε παρά τις παρενέργειες των φαρμάκων. Ξέρετε, όταν βγήκαν τα PPI, λέγανε στην αρχή ότι κάνει καρκίνο επειδή καταστρέφει το οξύ. Απ' την άλλη, είχε να επιλέξει κανείς. Δηλαδή, η κυριότερη επιπλοκή της χρόνιας αυτής της κατάστασης είναι μέσω του μηχανισμού του Μπάρετ, της δυσπλασίας. Αυτό δεν θα γίνει σε μια μέρα. Δηλαδή, και αν έχει κάποιο Μπάρετ, τον παρακολουθούμε κάθε 2-3 χρόνια, όπως κάνουμε ablation, τον γκέμι κτλ. Ένας που παρακολουθεί το δέντρο δεν έχει φόβο να πάθει. Περισσότερο έχει φόβο να πάθει κάποιο που δεν το ξέρει, ένας όμως που το ξέρει. Και, δηλαδή, είναι και η κυριότερη επιπλοκή ο καρκίνος του εσωφάγου από χρόνια. Γι' αυτό είχαμε πει και κάποιο που έχει τα συμπτώματα από χρόνια, χρειάζεται τουλάχιστον μια γαστροσκόπηση αναφοράς. Πριν κλείσουμε, θα θέλετε να προσθέσετε κάτι που νομίζετε μας έχει ξεφύγει? Όχι, να ευχαριστήσω τους ακροατές μου και για τις ερωτήσεις τους και να πω, ας πούμε, και σαν αφιολόγημα, ότι η γαστροσφαγική πανιδρομική νόσος είναι τόσο συχνή που δεν ξέρω αν πρέπει να πούμε νόσο τα άτομα που πάσχουν ή το ποσοστό των 20% που δεν έχουν στη ζωή τους έστω και 2-3 φορές αυτό το κάψιμο, 1, 2 και 3 φορές το μήνα. Ότι ζούμε μαζί της και στους περισσότερους ανθρώπους δεν παρουσιάζει κανένα πρόβλημα για όλη τους τη ζωή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ κοντά μας, αν και μεγάλη Τετάρτη. Εμείς θα έχουμε κανονικά και την άλλη Τετάρτη εκπομπή. Να ευχηθούμε καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα και μετά από φαγητό θα είμαστε πάλι εδώ πέρα. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Ήταν η εκπομπή Ιατρικό Απόρριτο με τον Νίκο Ρωσόπουλο.